Ο Σπύρος λοιπόν Μιχαλούλης είναι κοντά μας, σύμβουλος επαγγελματικού προσανατολισμού και συγγραφέας και του βιβλίου Πάμε Πανεπιστήμιο 2014. Λοιπόν, ένα απλό ερώτημα, γιατί υποψιάζομαι ότι θα συζητά συνέχεια. Η δουλειά σου είναι με παιδιά, με γονείς. Η περιγραφή πριν είναι μια πολύ ωραία ανάλυση κοινωνιολογικού περιεχομένου για την ελληνική οικογένεια και όχι μόνο. Δεν ξέρω πώς έχουν αλλάξει τα πράγματα. Πώς να επιλέξει τη σχολή ένα παιδί που του ταιριάζει. Ξεκινάμε απλοϊκά, πήγαινε το όπου θέλεις, γιατί εσύ έχεις την εμπειρία. Ωραία. Και θα το χτίζουμε σιγά σιγά. Ωραία. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει ένα παιδί είναι να βρει τα ταλέντα του. Απαγορεύεται το 2014 να έχουμε ένα παιδί το οποίο είναι 16-17 χρόνων και να μην ξέρουμε τις κλίσεις του. Το λέω αυτό γιατί έχω ζήσει κάτι καταστάσεις απίστευτες. 2007 έρχεται το μαράκι στο γραφείο και λέει: Σπύρο, εγώ θέλω να κάνω το μηχανογραφικό μου, αλλά ξέρω τι θα κάνω. Της λέω: Τι μαράκι? Μου λέει: Θέλω να γίνω δασκάλα. Ναι. Γιατί μαράκι? Μου λέει: Γιατί διορίζει όλο τον κόσμο στο δημόσιο. Το 2007 οι δάσκαλοι ήταν όλοι διορισμένοι. Και ήταν τότε και ψηλές οι βάσεις, αν δεν κάνω λάθος. Πολύ ψηλές. Και της λέω: Μαράκι, σου αρέσουν? Λέω: Μπορείς να βγάλεις πέρα με τα παιδάκια? Πώς σου φαίνεται? Μου λέει: Τα συχαίνω με τα παιδιά. Ωραία. Αλλά διορίζει τον κόσμο στο δημόσιο. Το μαράκι πήγε το 2007. Πήγε το 2011 που δεν διορίζονταν οι δάσκαλοι. Και ξαφνικά έχει έναν άνθρωπο που έχει σπουδάσει σε μια σχολή που είναι λάθος. Δεν της αρέσουν τα παιδιά. Αυτή τη στιγμή είναι άνεργοι φυσικά γιατί δεν διορίζονται. Και μου λέει αυτή τη στιγμή: Δεν ξέρω τι να κάνω, δεν θέλω να μπω σε τάξη και ούτω καθεξής. Άρα, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να βρούμε τις κλίσεις και τα ταλέντα του παιδιού. Εάν ένα παιδί δεν κάνει κάτι το οποίο του αρέσει, είναι καταδικασμένο. Περίμενε. Άνω τελεία. Ωραία. Να βρούμε τις κλίσεις και τα ταλέντα του παιδιού. Το παιδί το ίδιο πώς μπορεί να καταλάβει το ταλέντο του και τι κλίση έχει? Ωραία. Πάμε πρώτα στο ίδιο το παιδί και μετά το βλέπουμε. Γιατί κοίταξε, κακά τα ψέματα είναι μια συζήτηση που γίνεται σε κάθε οικογένεια. Πια. Θα έρθουμε μετά στην οικογένεια. Πες το παιδί πώς το βρίσκει αυτό. Για να το βρει το παιδί αυτό το πράγμα υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Ο ένας βασικός τρόπος είναι αν κάνει τη λεγόμενη συμβουλευτική. Υπάρχουν ειδικοί επιστήμονες που κάνουν συμβουλευτική και επαγγελματικό προσανατολισμό. Υπάρχουν τόσο στο δημόσιο τομέα. Υπάρχουν κέντρα προσανατολισμού αυτή τη στιγμή. Κέντρα συμβουλευτικής προσανατολισμού. Δεν τα ξέρει ο κόσμος. Δεν τα ξέρει ο κόσμος. Και SIP, έτσι, για να ξέρουμε και το δημόσιο. Υπάρχουν και ιδιωτικές εταιρείες. Εμείς είμαστε στον ιδιωτικό τομέα. Και υπάρχουν τεστ επαγγελματικών ενδιαφερόντων, τα οποία μπορούν να βρούνε, να κάνουν μια πρώτη φωτογράφηση των κλίσεων και των ταλέντων του παιδιού. Εμείς φτιάξαμε ένα συγκεκριμένο τεστ σε συνεργασία με ανθρώπους, με επιστήμονες, καθηγητές πανεπιστημίου, τόσο στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, όπως και όσο και στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης, στο ψυχομετρίας, τα οποία βγάζουν τις κλίσεις και τα ενδιαφέροντα των παιδιών, που είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Και το δεύτερο πράγμα, το παιδί πρέπει να αρχίσει να ψάχνει τι κάνει κάθε μία σχολή. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Τα παιδιά δεν έχουν δει το πρόγραμμα σπουδών της σχολής. Εσύ τελείως πολιτικές επιστήμες. Ναι. Όταν σε ρώτησα, όταν μπήκε στην διαδικασία να καταλάβει, δεν είχες καταλάβει σίγουρα τι σημαίνουν πολιτικές επιστήμες πριν μπεις μέσα. Δεν είχες δει ποτέ τα μαθήματα. Υπάρχουν εκεί έξω σχολές που άλλα λέει ο τίτλος, άλλα είναι τα επαγγελματικά δικαιώματα. Δηλαδή, θα πω ένα παράδειγμα. Υπάρχει μια σχολή στην Κομοτηνή που λέγεται Γλώσσας, Φιλολογίας, Πολιτισμού και Παρευξήνιων Χωρών. Γλώσσας, Φιλολογίας, Πολιτισμού και Παρευξήνιων Χωρών. Το βάζει, έρχεται μια μαμά και λέει: Κύριε Μιχαλού, τη βάλαμε αυτή τη σχολή πάντα και περάσαμε και θα γίνουμε φιλόλογοι. Της λέω: Όχι, δεν γίνεστε φιλόλογοι. Μου λέει: Γιατί? Γιατί δεν έχει τα επαγγελματικά δικαιώματα του φιλολόγου. Υπάρχει μια σχολή που λέγεται Εκπαιδευτικής και Κοινωνικής Πολιτικής στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Προσέξτε, Εκπαιδευτικής και Κοινωνικής Πολιτικής, που σε βγάζει δάσκαλο για παιδιά με ειδικές ανάγκες. Και υπάρχει ένα άλλο τμήμα που λέγεται Κοινωνικής Εκπαιδευτικής Πολιτικής. Το αντίστοιχο τίτλος. Το ένα βγάζει δασκάλους ειδικής αγωγής, το άλλο όχι. Θέλω να πω. Μισό λεπτάκι. Αυτά θα τα λες σιγά σιγά για να γινόνται αντιληπτά. Όχι. Στα επόμενα παραδείγματα. Είναι άκρως εντυπωσιακά ως δεδομένα και ως στοιχεία αυτά εδώ. Με παίρνει η μάνα τηλέφωνο και μου λέει: Γεια σας, χαίρετε. Το παιδί μου πέρασε. Μπράβο σας. Κερνάω τον κόσμο. Μπράβο σας. Πού πέρασε? Πολυτεχνείο. Πολύ ωραία. Σε ποιο πολυτεχνείο? Είναι μια σχολή στοιχείο που ονομάζεται, λέει, Μηχανικών Οικονομίας και Διοίκησης. Λέω: Συγχαρητήρια. Ξέρετε, λέω, ότι αυτή δεν είναι μηχανική? Μου λέει: Τι εννοείται? Λέω: Αν πάτε στο τεχνικό επιμελητήριο και του πείτε τι μελέτες υπογράφουνε, θα σου πούνε: Δεν υπογράφουν καμία μελέτη. Τι είναι μηχανική οικονομία και διοίκηση? Παρεμπιπτόντως, τι σχολή είναι αυτή? Είναι οικονομολόγοι. Βγάζουν οικονομολόγοι. Η σχολή είναι 5 χρόνια, είναι ανάμεσα στις σχολές του Πολυτεχνείου, αλλά δεν βγάζει μηχανικούς. Αυτό που καθίσαμε και κάναμε είναι καταγράψαμε, πήγαμε σε ένα-ένα τα τμήματα, πήραμε τηλέφωνο μία-μία γραμματεία,
Πήγαμε σε κάθε επαγγελματικό σύλλογο και ξέρουμε αυτή τη στιγμή να μας ρωτήσει κάποιος, ρε παιδιά, υπάρχει ένα τμήμα στην. Πείτε μια πόλη, ας πούμε, στη Μυτιλήνη, που λέγεται Κοινωνικής Ανθρωπολογίας και Ιστορίας. Τι βγάζει? Βγάζει ιστορικούς? Όχι. Βγάζει κοινωνιολόγους. Άρα, η δουλειά η δικιά μας, και αυτό που προσπαθούμε να βοηθήσουμε τα παιδιά, είναι πρώτον να μπούμε στη διαδικασία να βρούμε τις κλίσεις και μετά να τους δώσουμε τη σωστή πληροφόρηση. Γιατί ο κόσμος. Το πρόγραμμα σπουδών κτλ. Δεν είναι μόνο αυτό. Δημήτρη. Ναι, δεν είναι μόνο αυτό. Ο κόσμος αυτή τη στιγμή δεν ξέρει ότι μεταπτυχιακά. Πάει ο κόσμος και πληρώνει μεταπτυχιακά στο εξωτερικό την ώρα που Σουηδία, Νορβηγία, Φιλανδία και Δανία έχουν δωρεάν μεταπτυχιακά. Ο κόσμος δεν ξέρει ότι εκεί έξω υπάρχουν υποτροφίες. Ο κόσμος εκεί έξω δεν ξέρει ότι κάποιος μπορεί να κάνει μεταπτυχιακό σε άλλο αντικείμενο αυτό που σπούδασε. Και ο κόσμος νομίζει ότι οι απόφοιτες αγγλικής φιλολογίας μπορεί να ασχοληθεί μόνο με τα αγγλικά. Την ώρα που υπάρχουν απόφοιτοι αγγλικής φιλολογίας που κάνουν μεταπτυχιακό στον τουρισμό και στρέφονται σε άλλο τομέα. Άρα προσπαθούμε να δώσουμε. Μια ειδίκευση πάνω σε αυτό εδώ το κλάδο. Άκρος δυναμικός κλάδος. Και φεύγουμε για την νοοτροπία, άντε γινόμαστε καθηγητές ή κάνουμε και κάνα ιδιαίτερο για να τσοντάρουμε στο εισόδημα. Σαφέστατα. Θέλω να ξέρεις το εξής. Σαν χώρα δεν έχουμε πανεπιστήμιο τουρισμού. Που αυτή τη στιγμή ο τουρισμός είναι το νούμερο μας πράγμα. Και θα σου πω και κάτι άλλο. Οι σχολές οι οποίες έχουν αγγλικό πρόγραμμα σπουδών και μπορούν να φέρουμε ξένους ανθρώπους να σπουδάσουν εδώ επιπληρωμή είναι ελάχιστες. Μάλιστα. Δηλαδή, εμείς φεύγουμε και πάμε στη Ρουμανία να σπουδάσουμε και δεν φέρνουμε ξένο κόσμο να έρθει εδώ. Σκέψου μόνο το εξής. Σκέψου το ιστορικό αρχαιολογικό της Αθήνας να έλεγε: κάνω αγγλικό πρόγραμμα σπουδών. Όποιος θέλει να σπουδάσει ιστορία θα έρθει εδώ που γεννήθηκε η ιστορία. Μάλιστα. Και να φέρει 100 άτομα επιπληρωμή, γιατί θα βάλει και δίδακτρα. Άρα αυτό πώς το ονομάζουμε, να το πω με δικιά μου φράση, εκπαιδευτικός τουρισμός, θα το πω διαφορετικά. Δηλαδή, όχι. Αυτό το πράγμα το ονομάζουμε στρατηγική. Ναι. Αυτό το πράγμα το ονομάζουμε ένα εντελώς άλλο δημόσιο. Μια εντελώς άλλη αντίληψη για το τι είναι και εκπαίδευση και κράτος και πώς πρέπει να λειτουργούν όλα αυτά. Εδώ είμαστε. Θα συνεχίσουμε. Ωραία η κουβέντα. Λοιπόν, θα κάνουμε και μια υπόθεση εργασίας μετά τους τίτλους των ειδήσεων. Λοιπόν, εμείς προσπαθούμε τώρα να σας αλλάξουμε την οπτική με την οποία πρέπει να βλέπετε το κεφάλαιο επαγγελματικού προσανατολισμού των παιδιών. Έχουμε ένα εξαιρετικό καλεσμένο, ο Σπύρος Μιχαλούλης. Δεν έχω ξεχάσει ότι θα κάνουμε μια υπόθεση εργασίας κάποια στιγμή. Απλώς τώρα μου προκύπτει ένα θέμα περιγράφοντας και τη γενικότερη πολιτική κατάσταση. Σπύρο, τι να συζητάμε για επαγγελματικό προσανατολισμό τη στιγμή που η ανεργία στους νέους είναι 60%. Πώς το βλέπεις? Και ξέρεις, είναι ένα ερώτημα που προφανώς έχεις κληθεί να απαντήσεις πολλές φορές. Και όχι με την, συγγνώμη, και όχι με τη λογική πες μας γιατρέ μου τι πρέπει να κάνουμε ή ποια σχολή ή το ένα το άλλο κτλ. Υπάρχει όμως μια πραγματικότητα. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο και εσύ πρέπει να δώσεις κάποιες απαντήσεις σε αυτούς που έρχονται για να σε συμβουλευτούν ή να κατευθύνεις. Λοιπόν, και πάμε τώρα σιγά σιγά. Θα σου πω, αυτή τη στιγμή να ξέρεις ότι υπάρχουν 20 σχολές που βγάζουν φιλολόγους. Ναι. Δηλαδή βγάζουμε 2.000 φιλολόγους κάθε χρόνο. Αυτοί δεν πρόκειται ποτέ, είναι αδύνατον αυτή τη στιγμή, ό,τι και να γίνει, αυτοί οι άνθρωποι να βρουν δουλειά στον τομέα τους. Πιστεύω το θέμα της ανεργίας έχει να κάνει με ένα πάρα πολύ βασικό θέμα. Πάρα πολλοί άνθρωποι είναι σε λάθος κλάδο αυτή τη στιγμή. Δεν μπορεί να κυνηγάμε μέχρι το 2008 τη θέση στο δημόσιο όλος ο κόσμος και να αφήνουμε τη γεωπονία, ας πούμε, στην άκρη. Ή να αφήνουμε πράγματα τα οποία ο τουρισμός είναι το μεγάλο χατί. Τι να κάνουμε? Ναι. Δεν μπορείς να λες ότι εμείς δεν πρόκειται να ασχοληθούμε με τον τουρισμό, θα ασχοληθούμε με το να γίνουμε καθηγητές. Δεν μπορείς να το δεις αυτό το πράγμα. Αλλά και στον τομέα του τουρισμού, αν μου επιτρέπεις, και εκεί έχουμε κάνει λάθη. Να σου πω με ποια έννοια. Δηλαδή αυτό που είχαμε ως εικόνα ήταν άιντε το να φτιάξουμε ενδεχομένως και με κάποια επιδότηση, με κάποιο προγραμματάκι κανένα rooms to let ή να γίνουμε σερβιτόροι ή έχουμε βγάλει αξιόλογα στελέχη μέσα από σπουδές που αν θέλεις θα τρέξουν το κεφάλαιο του τουρισμού έτσι όπως το... Και όμως θα σου πω Δημήτρη, υπάρχουν και έξω φανταστικά παραδείγματα παιδιών τα οποία θα σου πω πάνω στον τομέα του τουρισμού κάνουν φοβερές δουλειές. Για παράδειγμα, το ίντερνετ με τον τουρισμό. Υπάρχει ένα site που ονομάζεται Πάμε Διακοπές. Ναι. Το οποίο το έφτιαξε ένας πολύ καλός φίλος. Ή ας πούμε κάποια παιδιά τα οποία φτιάξαν το Incredible. Το οποίο τι κάνουνε, είναι μια πλατφόρμα που συνδέουν από όλο τον κόσμο ανθρώπους που θέλουν να πάνε με ιστιοπλοϊκό βόλτα με αυτούς που έχουν τα ιστιοπλοϊκά. Μάλιστα. Με αφορμή την Ελλάδα. Θέλω να πω, η έννοια του τουρισμού δεν είναι
παίρνω το δίσκο και αρχίζω και σερβίρω. Ναι. Ο τουρισμός μπορεί να είναι ιατρικός τουρισμός, εκπαιδευτικός τουρισμός, περιπατητικός, θρησκευτικός τουρισμός. Θέλω να σου πω, αυτό που χρειάζεται εκεί έξω είναι να δείξουν στον κόσμο καινούριες ιδέες και καινούργια πράγματα. Θεωρώ ότι εκεί έξω υπάρχουν φοβερές ευκαιρίες για τα παιδιά τα οποία ψάχνουν και ψάχνονται. Αυτό το οποίο πρέπει να καταλάβει ο κόσμος είναι ότι σε αυτή την εποχή που ζούμε το ίντερνετ είναι τεράστιο πράγμα. Οι γονείς δυστυχώς δεν είναι ότι οι άνθρωποι δεν μπορούν, δεν έχουν μάθει να το χρησιμοποιούν το ίντερνετ όπως πρέπει. Αν αυτή τη στιγμή βάλω ένα 17χρονο παιδί να μου ψάξει πράγματα, μπορεί να το κάνει μέσα σε 10 λεπτά να μου βρει ό,τι θέλω. Ναι. Απλά τα παιδιά δεν ξέρουν πώς να ψάχνουν και δεν υπάρχουν άνθρωποι που να τους δείχνουν ότι πήγαινε εδώ και ψάξε αυτό. Ο κόσμος δεν ξέρει αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, το θυμάσαι το μηχανογραφικό. Ναι, βέβαια. Τα παιδιά της τρίτης ηλικίου έχουν το δικαίωμα να κάνουν 2 μηχανογραφικά και όχι 1. Το ένα είναι για τις σχολές της Ελλάδος και το άλλο είναι για τις σχολές της Κύπρου. Που σημαίνει ότι κάποιος μπορεί να περάσει σε 2 σχολές και να επιλέξει ποια από τις 2 θα πάει. Δηλαδή υπάρχει ακόμα μία επιλογή που ο κόσμος δεν την ξέρει, που μπορεί ουσιαστικά να το ανοίξει ακόμα ένα πεδίο σε μια άλλη χώρα, η οποία είναι ελληνόφωνη. Δηλαδή, θέλω να πω ότι υπάρχουν μερικά πράγματα τα οποία θέλουν ψάξιμο και έρευνα. Και ο κόσμος ωραία πτυχή αυτή. Ναι. Πολύ ωραία πτυχή αυτή. Σκέψου, αν πας σπουδάσεις στην Κύπρο, ναι, έχεις το δικαίωμα και το επαγγελματικό δικαίωμα να έχεις και επαγγελματικά δικαιώματα και εκεί και εδώ. Και ποιο είναι το καλό, ότι όταν κάνεις το μηχανογραφικό της Κύπρου, μπορείς τελικά να μην πας εκεί. Δηλαδή είναι ένα ξεχωριστό μηχανογραφικό. Λέμε πολλές φορές, κάνουμε διάφορες εκδηλώσεις, επειδή στα δημόσια σχολεία δεν έχουμε καταφέρει να μπούμε μέσα, δεν μας αποδέχονται, επειδή είμαστε ιδιωτική φοιτητικός φορέας. Και έχουμε πάρει και συνεργαζόμαστε με φροντιστήρια και ιδιωτικά σχολεία. Τα φροντιστήρια, ο κόσμος, πάρα πολλοί κόσμος πηγαίνει εκεί πέρα και πολλές φορές βοηθάνε τα παιδιά με τον τρόπο τους στον επαγγελματικό προσανατολισμό. Μας έχουν βοηθήσει να βοηθήσουμε τα παιδιά. Γιατί δημόσια σχολεία, όταν πηγαίνουμε εκεί, μας λένε όχι, εσείς δεν μπορείτε εδώ πέρα να μπείτε. Υπάρχουν δημόσιοι φορείς. Ναι. Ουσιαστικά κάνουμε εκδηλώσεις. Τους οποίους τώρα θα να σου πω και το εξής, και σε σχέση με αυτό που είπαμε πριν ότι υπάρχουν και δεν νομίζω ότι τα γνωρίζει ο κόσμος. Όχι. Έτσι. Δεν νομίζω ότι τα γνωρίζει ο κόσμος. Όχι, δεν έχει πει κάποιος ένα παιδί, έλα εδώ πέρα να βγάλουμε μαζί τις κλίσεις και τα ενδιαφέροντά σου. Ή όχι, να πάνε αυτοί στα σχολεία. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που προσπαθούν. Δεν μπορώ να ξεκαθαρίσω. Βέβαια και αυτοί, άμα τους ρωτήσετε, οι άνθρωποι δεν έχουν ούτε τα μέσα, ούτε τα χρήματα, τους έχουν αφήσει εκεί πέρα με ένα υπολογιστή και προσπαθούν. Υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν φιλότιμες πραγματικά προσπάθειες να αλλάξουν τα πράγματα. Αλλά θέλει ένα σχεδιασμό. Η ανεργία για μένα ξεκινάει από τα 17, από την επιλογή σχολής. Όταν η επιλογή σχολής είναι λάθος, γιατί πολύ καλά ξέρεις από συναδέλφους σου, από παιδιά που μπαίνουν μέσα και παρατάνε τις σχολές, αν η επιλογή είναι λάθος, τότε αρχίζει μια λάθος πορεία. Και αυτό το οποίο δεν σκέφτονται πολλές φορές ο κόσμος είναι, αν το παιδί φύγει από την Αθήνα για να πάει να σπουδάσει εκτός, θα κοστίσει στην οικογένεια 50.000 ευρώ. Εάν το παιδί πάει στην Πάτρα να σπουδάσει, δηλαδή φύγει από τον τόπο διαμονής, η οικογένεια για 4 χρόνια θα ξοδέψει 50.000. Που σημαίνει, αν αυτά τα 50.000 τα δώσεις σε λάθος σκοπό ή σε σχολή που δεν έχει επαγγελματικά δικαιώματα, γιατί υπάρχουν και τέτοιες. Αυτό θέλω να το εξηγήσουμε λίγο. Το έχω αφήσει ως ξεχωριστό ερώτημα. Είπες για τα 50.000 και καταλαβαίνουμε όλοι τι ακριβώς εννοεί. Τι είναι το κεφάλαιο αυτό που θίγεις, τα δικαιώματα? Σημαίνει ότι η κάθε μία σχολή θεωρητικά πρέπει να δίνει στο παιδί το δικαίωμα να κάνει κάτι. Ναι. Δηλαδή, αν τελειώσω μια σχολή που ουσιαστικά όταν τελειώσει λογιστική, έχεις το δικαίωμα να υπογράφεις ισολογισμούς. Ναι. Όταν τελειώσει πολιτικός μηχανικός, έχεις το δικαίωμα υπογραφής μελετών. Όταν είσαι γιατρός κτλ. Υπάρχουν εκεί έξω σχολές, οι οποίες τις τελειώνεις και δεν σου δίνει κανένας τίποτα σαν δικαίωμα που τελείωσες στη σχολή, εννοώ στον επαγγελματικό χώρο. Δηλαδή υπάρχουν σχολές οι οποίες εκεί έξω δεν κατοχυρώνονται με τίποτα. Ναι. Φτιάχτηκαν το 2000 και μετά. Τα τμήματά μας ήταν πάνω από 500, τώρα έγιναν 400 κάτι με το σχέδιο Αθηνά. Τα οποία πάρα πολλά από αυτά τα τελειώνεις και δεν ξέρεις πραγματικά τι κάνεις. Ο λόγος βέβαια για τον οποίο έγινε είναι μια γνωστή ιστορία. Το ξέρετε για ποιο λόγο έγινε. Έπρεπε να δουλέψει και καφετέρια στην τάδε Ραχούλα, η οποία ήταν και ψηφοφόρος όμως. Αυτού που έτρεξε του βουλευτή για να γίνει το τμήμα πάνω στη Ραχούλα, και τώρα έχει φτάσει εκεί που έχει φτάσει. Ακριβώς. Έχει φτάσει εκεί που έχει φτάσει. Το ερώτημα είναι γιατί κάποιο παιδί να μην τον ενημερώσουν ότι υπάρχει αυτό το τμήμα, το οποίο υπάρχει εκεί, και τι κάνει αυτό το τμήμα στην τάδε Ραχούλα. Όχι, εγώ δεν λέω δεν εξετάζω αν θα πρέπει να γίνει. Όχι, να πούμε όμως και την αλήθεια ότι αν τελειώσει αυτό το τμήμα, στην ουσία. Ακριβώς. Δηλαδή δεν μπορεί να υπάρχει. Στη Ραχούλα θα κάθεσαι και θα βλέπεις.
θέλω να πω ότι είναι πολύ σημαντική η πληροφόρηση για τα παιδιά. Τα παιδιά είναι πάρα πολύ έξυπνα, αρκεί κάποιος να τους πει τα δεδομένα και το τι υπάρχει εκεί έξω. Όταν μιλάμε και κάνουμε τα τεστ των επαγγελματικών ενδιαφέροντων, κάνουμε το Horizon, το οποίο έχουμε φτιάξει εμείς σαν τεστ, και βλέπουμε τις κλήσεις των παιδιών και πάμε σιγά σιγά και βλέπουμε τα προγράμματα σπουδών, τα παιδιά λένε: όπα, αυτό μ' αρέσει, αυτό όχι. Και έρχεται η μαμά και λέει: γιατί δεν γίνεσαι γιατρός? Και λέει το παιδί: ας πω, μάνα, δεν θέλω να σπουδάσω 6 χρόνια. Όταν όμως ένα παιδί δεν του δείχνεις τι είναι η ιατρική, ή του λες: κοίταξε, έρχεται η μάνα και λέει: κύριε Μιχαλούλη, εμείς θα πάμε στρατιωτικές σχολές. Γιατί? Γιατί είναι σίγουρη επιλογή. Σίγουρη για ποια κύρια, για ποιον κύρια μου? Μπορεί το παιδί να πάει στρατιωτικές σχολές. Αν η μάνα είχε φετίχτη στολές, τι φταίει το παιδί? Καταλαβαίνετε τι γίνεται τώρα. Θέλω να σας πω το εξής. Μέσα στα μηχανογραφικά ζούμε ασύλληπτες καταστάσεις. Ας πω παραδείγματα. Έρχεται μάνα και μου λέει: πρέπει να κάνουμε το μηχανογραφικό. Ναι. Κάνουμε και μηχανογραφικά εμείς στην Orientum εκεί πέρα. Και λέει το παιδί: μαμά, εγώ, λέει, μ' αρέσει πάρα πολύ νοσηλευτική. Ναι. Και λέει η μάνα: δεν πλήρωνα εγώ όλα αυτά τα χρόνια να πηγαίνεις ή πάπιες σε αρρώστους. Και η πιτσιρίκα λέει: μαμά, hello, δεν επιτρέπονται τα ζώα στο νοσοκομείο. Ναι. Δεν ήξερε τι είναι η πάπια το παιδί. Ή έρχεται κάποιος ο οποίος, παιδιά από τα οποία έρχονται, ας πούμε, λέω για παράδειγμα, υπάρχει σχολή κινηματογράφου, η οποία είναι στη Θεσσαλονίκη και είναι πατέρας από το Καρπενήσι, ο οποίος έχει και κομπολόι στα χέρια, εκπληκτικός πατέρας που πετάει ατάκες, και μου λέει: ρε Σπύρο, και τι να κάνουμε μετά? Λέει: να πάρουμε μια κάμερα να κινηματογραφήσουμε τα περιστέρια, λέει, στο Καρπενήσι. Περίμενε. Είναι εκπληκτικές οι ατάκες και δείχνουν. Κράτα μερικές για τη συνέχεια. Και επιτέλους να πω και την υπόθεση εργασίας που θέλω να κάνουμε. Πόπι, τι θέλεις να κάνουν τα παιδιά? Είναι μικρά. Θα πας και εσύ εκεί να τα καθοδηγήσεις? Εντάξει, μια χαρά, Ελληνίδα μάνα. Λοιπόν, σύντομη επίσκεψη στην αγορά, συντονισμένη στον Α989, ζούμε αληθινά. Ωραία παραδείγματα. Νομίζω ακριβώς επειδή έχουν άμεση σχέση με την πραγματικότητα, έχουν και ενδιαφέρον και νομίζω ότι δεν πάει και το μυαλό μας. Και χαίρομαι πολύ που βρήκαμε χρόνο, Σπύρο, ο Σπύρος Μιχαλούλης κοντά μας, σύμβουλος επαγγελματικού προσανατολισμού, να συζητήσουμε για όλα αυτά. Βεβαίως θα ξανάρθεις και θα κάνουμε και μια έτσι προσπάθεια να κάνουμε ένα τεστ. Θα μου στείλεις να το συμπληρώσω και να δούμε πώς γίνεται ένα τεστ. Πώς λέγεται αυτό? Τεστ δεξιοτήτων? Λέγεται τεστ επαγγελματικών ενδιαφερόντων. Επαγγελματικών, μάλιστα. Ουσιαστικά βγάζει τα ενδιαφέροντα ενός παιδιού, και αυτό το οποίο κάνει το δικό μας το ερωτηματολόγιο είναι ουσιαστικά συνδυάζει τα ενδιαφέροντα και τις κλήσεις των παιδιών με τις σχολές του μηχανογραφικού δελτίου. Σου λέει ότι σύμφωνα με τις απαντήσεις σου κουμπώνει το ενδιαφέροντά σου με συγκεκριμένες σχολές. Δηλαδή λέει ότι αν είναι αυτές οι κλήσεις σου, τότε σου προτείνουμε για παράδειγμα να σπουδάσεις παιδαγωγικό ή να σπουδάσεις μηχανολόγος μηχανικός ή ηλεκτρολόγος μηχανικός. Ουσιαστικά προσπαθούμε να συνδυάσουμε τα ταλέντα του παιδιού και τις κλήσεις του με συγκεκριμένες σπουδές. Γιατί πιστεύουμε πάρα πολύ ότι όταν κάποιος πάρει τη σωστή επιλογή στις σπουδές του, μετά αρχίζει και χτίζει ένα δρόμο το οποίο μπορεί να το βγάλει σε πολλά και διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή, μπορεί ένας που σπουδάζει μηχανολόγος μηχανικός να μην ασχοληθεί με σπίτια ή ασανσέρ ή κατασκευές, αλλά να κάνει ένα μεταπτυχιακό στη διοίκηση επιχειρήσεων, για παράδειγμα, και να πάει να δουλέψει σαν στέλεχος σε μια εταιρεία. Ναι. Ή κάποιος ο οποίος τελειώσει. Ας πω ένα παράδειγμα. Υπήρξε μια κοπέλα η οποία τελείωσε αγγλική φιλολογία και έκανε μια ειδίκευση στη νοηματική. Σκεφτείτε, διδάσκει λοιπόν αγγλικά σε παιδιά που έχουν αυτή την ιδιαιτερότητα. Συνδυάζει δηλαδή έναν τομέα με έναν άλλον. Και βγαίνει στην αγορά και λέει: πάω να τσεκάρω πράγματα τα οποία και να προσφέρω πράγματα τα οποία δεν υπήρχαν μέχρι τώρα. Ουσιαστικά ψάχνουμε να βρούμε με τα παιδιά εναλλακτικές οι οποίες δεν υπήρχαν μέχρι τώρα. Ο στόχος είναι να βοηθήσουμε. Καταρχήν χαίρομαι γιατί μου έρχονται μηνύματα που θεωρείται πάρα πολύ χρήσιμη αυτή την κουβέντα. Λοιπόν, πες μας 2 λόγια, Σπύρο, για το βιβλίο Πάμε Πανεπιστήμιο 2014. Τι έχει μέσα αυτό το βιβλίο? Είναι ένας τόμος μεγάλος, σχεδιαγράμματα μέσα, πανικός γίνεται, πίνακες, χρώματα. Προσπαθούμε. Αυτό το βιβλίο μέσα περιέχει αναλυτικά όλες τις σχολές του Ελληνικού Πανεπιστημίου
Ναι. και των πανεπιστημίων της Κύπρου και μέσα έχει το πρόγραμμα σπουδών της κάθε μία σχολής, δηλαδή τα μαθήματα. Πολύ σημαντικό. 2. Τα μεταπτυχιακά του κάθε τμήματος. 3. Τα επαγγελματικά και τα εργασιακά του δικαιώματα. Δηλαδή, κάποιος μετά από το τμήμα αυτό τι μπορεί να κάνει. Έχει μεταβάσεις, μηχανογραφικό της Κύπρου, όλες τις σχολές, όλα τα πράγματα που έχουν σχέση με τις ειδικές κατηγορίες, μεταγραφές και ούτω καθεξής. Ουσιαστικά αποτελεί μια αποτύπωση η οποία είναι ιδιαίτερα χρήσιμη για τα παιδιά της πρώτης και της δευτέρας και της τρίτης λυκείου, γιατί τώρα το λύκειο αλλάζει πλέον. Ναι. Ξαναγυρνάμε στις εποχές των δεσμών και προσπαθεί να λύσει ένα βασικό ερώτημα. Τι θα σπουδάσει το παιδί μου? Γιατί όλοι χαιρόμαστε που θα σπουδάσει. Το ερώτημα είναι τι θα σπουδάσει. Γιατί πραγματικά βαρέθηκα να βλέπω παιδιά τα οποία είναι στις σχολές, να είναι αιώνιοι φοιτητές. Ο αιώνιος φοιτητής για μένα είναι παιδί το οποίο δεν ενδιαφέρεται για τη σχολή του. Τελεία. Δεν ασχολήθηκε κανένας με την επιλογή που έκανε. Κάποιος μπήκε εκεί πέρα γιατί έτυχε. Ξέρετε πώς επιλέγει ο κόσμος μηχανογραφικό? Πόσες σχολές? Σαν να παίζει πάμε στοίχημα. Σου λέει η μάνα, πόσο έχουμε? 15.200. Και ξεκινάει τώρα η μάνα από ψηλά και βλέπει 19, 18, 17, 16, 15 και βλέπει κάτι γύρω εκεί στο 15 και λέει τι υπάρχει εκεί στο 15? Λες και ψωνίζει ντομάτι στη Λαϊκή. Δεν είναι αυτή η σωστή επιλογή μιας σχολής. Δεν μπορείς να επιλέξεις σχολή επειδή έγραψε 15.000 μόρια και λέει να πάμε στο μαθηματικό. Πού να πάμε? Γιατί το πιο δύσκολο πράγμα να κάνεις μηχανογραφικό. Ιδιαίτερα το πιο δύσκολο μηχανογραφικό, στο λέω ξεκάθαρα Δημήτρη, είναι να κάνουμε μηχανογραφικό με κορίτσι θεωρητικής κατεύθυνσης, που είναι και πολύ συναισθηματικά τα κορίτσια, τα οποία εκτός από το δικό της μηχανογραφικό πρέπει να δούμε και τι λέει και ο Τάσος. Καταλαβαίνεις ποιο Τάσος? Ο Τάσος είναι το αγόρι της. Ναι. Ο οποίος μην πας στην Πάτρα. Δεν θέλω να πάω στην Πάτρα, μα γιατί, Γεωργία μου? Γιατί ο Τάσος είναι μακριά. Άρα λοιπόν μπαίνουν και άλλα πράγματα στην επιλογή σχολής που η μάνα δεν το έχει σκεφτεί ποτέ. Και σε εκείνη την εποχή, ας πούμε, της κοπελιάς της θεωρητικού, το μεγιστοποιείς λίγο. Ακριβώς. Και το ερώτημα είναι ότι έχεις πιάσει τον Πάπα. Πώς επιλέγουμε τον Τάσο. Κατάλαβες. Αν ο Τάσος δεν μπορεί να έρθει στην Πάτρα, απαγορεύεται η σχολή, ας πούμε. Προσπαθούμε εκεί πέρα να συγκεράσουμε τη μάνα και τον πατέρα με την κόρη. Και την Άρτα και τα Γιάννενα. Ακριβώς. Το θέμα είναι το εξής. Όταν φτάσεις εκείνη τη στιγμή, την ώρα του μηχανογραφικού, πρέπει να έχεις πιο πριν κάνει μια ουσιαστικά προσπάθεια να δεις τι σε ενδιαφέρει. Δηλαδή πρέπει να από νωρίς το παιδί. Το πρόβλημα, Δημήτρη, είναι το εξής. Τα παιδιά δεν ξέρουν για ποιο λόγο διαβάζουν. Τα παιδιά στην πρώτη, στη δευτέρα και στην τρίτη λυκείου γυρνάνε στο σπίτι τους, κοιτάνε το μαθηματικά ή την έκθεση, το ταβάνι και ξανά τα μαθηματικά και την έκθεση και γυρνάνε και λένε το εξής. Για ποιο λόγο εγώ αυτή τη στιγμή διαβάζω? Δεν έχουν στόχο. Έτσι. Κανένα παιδί. Νομίζω ότι τα περιγράφεις με τέτοιο τρόπο που δεν χωράει σχόλιο. Γιατί δεν χωράει σχόλιο. Λέει η μάνα πάντα. Ναι. Κύριε Μιχαλούλη, ας γράψουμε όσο το περισσότερο μπορούμε και μετά να αποφασίσουμε τι θα κάνουμε. Δεν λειτουργεί έτσι. Κανένα παιδί δεν λέει να διαβάσω περισσότερο. Αν ένα παιδί του πεις, κοίταξε να δεις, η κλίση σου φαίνεται ότι σε ενδιαφέρει πάρα πολύ ο μηχανολόγος μηχανικός. Πόσο έχει μηχανολόγο μηχανικών? Λέω εγώ σε μια πόλη 17.000 μωρέ. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να παλέψουμε για το 17. Για να ξέρεις για ποιο λόγο διαβάζεις. Όχι να διαβάζεις επειδή στο λέει το σχολείο, το φροντιστήριο κτλ. Λοιπόν, ήρθε ένα μήνυμα από έναν ακροατή. Αν λέει αυτά τα τεστ μπορούν να γίνουν και σε μεγαλύτερες ηλικίες. Ξέρεις τώρα, ειδικά στην περίοδο που διανύουμε, επειδή είχε βγει και ο Κουβέρης και το είχε πει, πώς το είχε πει, mobility, με την προφορά του Κουβέλη, mobility, ή flexibility στην εργασία. Αυτό το ακούγαμε πριν την κρίση και τρομάζαμε. Λοιπόν, σου λέει, αν είμαι σε μια ηλικία εκεί γύρω στα 40 και κάτι, αν μπορώ να αλλάξω έναν κλάδο και να ασχοληθώ με κάτι άλλο. Υπάρχει τέτοιο τεστ, όμως πρέπει να το σκεφτείτε γι' αυτό. Πρέπει να σκεφτούμε, αυτό ονομάζεται συμβουλευτική ενηλίκων. Πάμε σε άλλους τομείς. Τώρα. Μάλιστα. Που εκεί πάλι κάποιος πρέπει να κάνει την λεγόμενη αλλαγή καριέρας. Ναι. Θα το δούμε πάρα πολλές φορές στα επόμενα χρόνια αυτό το πράγμα. Ναι. Γιατί πολύ απλά, αν δεν αλλάξουμε επάγγελμα, δεν γίνεται αυτή τη στιγμή να είσαι θεολόγος και να ελπίζεις το θα θεωριστείς σαν θεολόγος. Δεν γίνεται. Απλώς συγγνώμη τώρα γιατί μου ήρθε. Αυτό πρέπει να το κάνουν και οι πολιτικοί μας. Ναι. Που αυτό έχουν μάθει και τελείωσε. Δημήτρη, έτσι το mobility. Κάναμε μία έρευνα. Τι σπούδασαν οι 300. Ωραία. Όχι τώρα. Πότε θα ξανάρθεις? Την άλλη εβδομάδα μπορείς? Είναι πολύ ωραίο γιατί κάναμε μια έρευνα και λέγαμε ο επαγγελματικός προσανατολισμός της Βουλής. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό το γεγονός ότι
οι άνθρωποι, κάποια στιγμή θέλω να την παρουσιάσουμε αυτή την έρευνα. Εδώ. Που δείχνει ότι κανένας από τους βουλευτές, σχεδόν κανένας δεν έχει σπουδάσει νέες τεχνολογίες. Ωραία, να σου πω κάτι. Συνεχίζουμε την άλλη εβδομάδα. Έχεις χρόνο? Πρέπει να το δω. Πρέπει να το. Εντάξει, προλαβαίνεις μια εβδομάδα, ρε παιδάκι. Πόσο θέλεις? Άντε, να σου δώσω και 2 μέρες ακόμη. Λοιπόν. Ελπίζω να βοηθάμε τα παιδιά. Εμένα αυτό με ενδιαφέρει. Μωρέ, και τη σκέψη μας το θέμα. Δεν είναι μόνο τα παιδιά. Πρέπει να ακούνε και οι γονείς. Πρέπει να. Εδώ θίξαμε τώρα τόσα πράγματα. Λοιπόν, Σπύρος Μιχαλούλης, σύμβουλος επαγγελματικού προσανατολισμού, συγγραφέας του βιβλίου Πάμε Πανεπιστήμιο 2014. Πότε ξεκίνησε αυτό να γράφετε? Πριν από 8 χρόνια. 8. Έχουν προηγηθεί και οι προηγούμενες. Ναι, τη βγάζουμε κάθε χρονιά γιατί ανανεώνεται. Γιατί κάθε χρονιά αλλάζουν τα πράγματα. Λοιπόν, την ερχόμενη εβδομάδα θα ξαναέρθεις. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είμαστε λίγο μακριά. Να κάνουμε, εντάξει. Πρέπει να το δούμε γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον. Θα βρεις και την έρευνα που έκανες για τους βουλευτές. Ωραία. Δεν ξέρω αν θα προλάβουν να κάνουν το τεστ, γιατί αυτό θα θέλει και μια ανάλυση. Εδώ να είμαστε, να μπορούμε να βοηθάμε τα παιδιά και ιδιαίτερα ενώ το ραδιόφωνο αποτελεί ένα πολύ ωραίο τρόπο να βοηθάς παιδιά, ειδικά την ώρα των μηχανογραφικών και στο τέλος που ψάχνουν να βρουν τι θα κάνουν. Ωραία. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Πάμε για φινάλε της πρώτης ώρας. Θα έχετε ενημερωθεί από